κάνετε πως είστε. Σήμερα θα παίξουμε Blox Fruit σε ένα παιχνίδι του Roblox που είναι βγαλμένο από το One Piece, δηλαδή κάνεις ό,τι κάνεις στο One Piece, είναι μια σειρά στο Netflix και κάντε ένα subscribe, ένα like και ένα καμπανάκι για να βγαίνουν περισσότερα βίντεο αν σας αρέσουν. Και τι θα κάνουμε σήμερα? Σήμερα θα σας δείξω πώς πρέπει να παίζετε κανονικά το Blox Fruit. Δηλαδή, εγώ το έχω τερματίσει, δεν το έχω πάρει ακριβώς, το έχω πάρει με έναν πιο σύντομο τρόπο, αλλά ο κανονικός είναι πιο ωραίος. Και ας ξεκινήσουμε από την αρχή. Και αφού είμαστε στο Pirate Starter, όλοι οι παίκτες θα ξεκινήσουν από εδώ. Και με το που μπουνε τι θα κάνουν? Σαν αυτόν εδώ. Λοιπόν, όταν ξεκινήσετε, δεν θα κάνετε τίποτα άλλο από το να πάτε στο Bandy Quest Giver, θα πατήσετε κλικ, Bandies, Confirm και τα Quest Accept, τα γράμματα πάνω και να σκοτώσετε 5 Bandies. Λοιπόν, αφού τους σκοτώσετε τους Bandies, θα σας δώσει τα rewards που λέει 450 ευρώ και 400 XP. Λοιπόν, εσείς θα ξεκινήσετε με το combat και όταν φτάσετε 1000 ευρώ, εγώ δεν σας το προτείνω αυτό, αν θέλετε εσείς το κάνετε. Να πάτε στο Sword Dealer, να κάνετε την ίδια διαδικασία με τα τέτοια και να πάρετε αυτό εδώ το κατάνα. Θέλει 1000 ευρώ. Θα πάρετε μερικά ακόμα kills, θα σκοτώσετε μερικά ακόμα quest με την κατάνα και μετά όταν φτάσετε τα 10 level θα πάτε στο jungle. Όμως, πριν πάτε στο jungle, σας προτείνω να μην πάτε κατευθείαν στο jungle, να περιμένετε λίγο παραπάνω, 20-15 level εκεί. Εντάξει, γιατί σε θέση είναι πολύ πιο εύκολο, θα κάνετε και περισσότερο damage αφού θα έχετε περισσότερα points για stats και με τα λεφτά μπορείτε να πάρετε το rocket ή το spin ή το chop, όποιος σας λέει. Υπάρχουν πάρα πολλά φρούτα, τα περισσότερα είναι out of stock και τα λεφτά σου να έχεις δεν νομίζω να μπορείς να τα πάρεις. Ειδικά τα πιο καλά. Εδώ έχουμε ένα χάρτη που σας λέει περίπου 15 plus είναι 10 plus. Και αν θέλετε, αν κάνετε κάποιο λάθος και θέλετε να είστε μαρί, πάτε στον εδώ τον κυριούλη και του κάνετε join. Εγώ δεν θέλω να είμαι μαρίνι, μου αρέσει full περισσότερο ο πειρατής. Και κάτι που σας ξέχασα, έχω δικιά μου team. Όσοι παίζετε Blox Fruit μπορείτε να μπείτε στη team μου, Hacker Team. Υπάρχουν εδώ όλες οι teams. Και αυτή η Team Club, νομίζω ότι ήταν δεύτερη, δεν νομίζω. Αλλά τέλος πάντων, εγώ τώρα την έφτιαξα πρόσφατα, το έχω ξεχάσει ότι μπορώ. Θέλει πάνω από 400 level, όλα δωρεάν. Λόγω δεν έχω γιατί απλά δεν μου βάζει να κάνω επικόλληση στα link. Και αφού τα κάνετε όλα αυτά τα πράγματα, πάτε στο jungle. Και αφού φτάσετε στο jungle, θα πάτε και θα πάτε σε εκείνο το δωματιάκι. Στο προηγούμενο βίντεο, στο πρώτο, με το Blox Fruit, σας είχα δείξει αυτό το μέρος ότι έχει την καταπακτήρια όταν κάνετε το puzzle. Πάτε εδώ και κάνετε το quest για τα monkeys. Και εσείς πρέπει να σκοτώσετε 6 monkeys. Sorry φίλε. Πάει ο άλλος. Αν για όσους αναρωτιέστε από πού βρήκα τον Dark Lake,
είναι με 1200 Robux από το store και το επί 2 XP με 450. Αφού τους σκοτώσετε όλους, θα το κάνω μια στα γρήγορα, να το δείτε κι εσείς. Μην τους σκοτώσετε. Θα πάτε πάλι. Περιμένετε γιατί δεν έχω energy. Τα είχα βάλει όλα τα stats στο sword και δεν έχω energy. Έχω 400 χάρη στο core. Και αφού πάτε 15 level, αν είστε ήδη, που σας είπα πριν, πάτε στο επόμενο για τους γορίλες. Και οι γορίλες, δεν ξέρω γιατί το πάω έτσι. Κάτσε, αυτή είναι πόρτα. Όχι. Κάτι περίεργο μου είναι. Αφού πάτε στις γορίλες, που είναι σε αυτό εδώ το απέναντι νησάκι, πρέπει να σκοτώσετε 8. Τώρα εγώ δεν θα το κάνω γιατί είναι... πρέπει να περιμένετε λιγάκι, οπότε θα βγει λίγο βαρετό το βίντεο. Αφού φτάσετε 20 level, πάτε πάλι εκεί και παίρνετε το τελευταίο quest που είναι Gorilla King. Και έρχεστε πάλι εδώ και θα σκοτώσετε αυτό εδώ τον boss. Δεν βλέπετε εμένα που το κάνω one shot, αυτός είναι δύσκολο για σας. Για τα πιο πάνω level αυτό είναι one shot. Λοιπόν, μια συμβουλή που θέλω να σας κάνω, που θέλω να κάνετε πολύ συνέχεια, συνέχεια, ναι, για να είστε έτοιμοι για το δεύτερο C, να παίρνετε random fruits. Εγώ δεν έχω λεφτά τώρα. Και θέλω να σας δείξω και ένα bug με τον Shaw, μιας που σπόναρε. Να πάω να το βγάλω λίγο από τη μέση, μήπως μου δώσει το Shaw. Ένα σπάθι αρκετά καλό. Νομίζω ότι τα είχα πει αυτά στο προηγούμενο βίντεο. Στο blog να το Shaw. Υπάρχει ένα glitch. Έλα εδώ Shaw, έλα εδώ. Μισό γιατί κολλάω και λιγάκι ταυτόχρονα. Κάτσε να το σκοτώσουμε να βγάλω λίγο από τη μέση. Κολλάω απίστευτα πολύ, συγγνώμη γι' αυτό. Απλά είμαι λίγο το τελευταίο καιρό έχω κατεβάσει πράγματα στην υπολογιστή και κολλάω. Και οπότε μπορεί να με βλέπετε λίγο έτσι. Μισό λεπτό. Και τον σκότωσα το Shaw. Και τελικά μου έδωσε το Shark Show. Και είναι αυτό εδώ το σπαθί. Και νομίζω ότι οι υπόλοιπα τα ξέρετε. Δηλαδή ήταν το περότο για τους περότους. Μετά αρχίζετε και βλέπετε βιντεάκια, blogs. Αυτό είναι. Θα σας τα πω τώρα μια γρήγορα γιατί δεν θέλω να βγει και πολύ μεγάλο το βίντεο. Όλοι θα το ξέρετε αυτό. Δηλαδή δεν γίνεται έστω στο Pirate Village. Άντε να σας δείξω και το Pirate Village. Νομίζω μέχρι τώρα θα τα ξέρετε όλα. Και αυτό για το Shark που πήγα να τον κάνω τώρα. Δεν είναι για τόσο μικρό level γιατί θα σας δυσκολέψει πάρα πολύ. Εγώ πήγα να τον κάνω από τα 10 level και πραγματικά μου είχε φάει την ψυχή. Όλη την ώρα τον πολεμούσα. Ήταν πάρα πολύ δύσκολος, οπότε για να μην το πάρετε και εσείς αυτό, μην πάτε από τόσο νωρίς να πολεμήσετε τον... αυτόν εδώ δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Και εντάξει, μπορείς να το πεις θα το κάνω για το Shark Show. Να ξέρετε το Shark Show είναι ωραίο. Καλό σπαθί, τίμιο, αξίζει. Αλλά ναι, θα σας δυσκολεύσει πάρα πολύ και ούτως ή άλλως. Τι θέλω να πω, κόλλησα. Δεν σας το δίνει με τη μία. Όπως το άλλο, στο boss στο jungle. Αυτό πρέπει να σκοτώσει πολλές φορές. Εγώ πιο πριν το έχω σκοτώσει 5 φορές. Τέλος πάντων, μετά θα σας τα πω μία στα γρήγορα. Τώρα, μετά από το jungle στα 30 level είναι να πάω στο Pirate Village. Μετά στα 60 level πρέπει να πάω στο Desert. Μετά στα 90 level πρέπει να πάω στο Snow Village, Ice Village. Κάπως έτσι λεγότανε, Snow Village νομίζω.
στους πάγους γενικά, είναι απέναντι από το desert. Μετά πρέπει να πας στα 120 level, πρέπει να πας στο Marine Fortress. Μετά στα 160, 150, κάπου εκεί 150 level, θα πας στα Skylands, εκεί που ξεκίνησα. Μετά στα 190 level θα πας στο Prison, που είναι πολύ μακριά. Στα 250 level πας στο Κολοσσέο. Μετά, να το και πίσω από το Jungle είναι, νομίζω φαίνεται. Μετά στα 300 level πας στο Magma Village, στο ηφαίστειο. Στην ηφαίστειο ένας με κιτσούνε, κοίτα να δεις. Λοιπόν, sorry αυτό. Μετά στα 380, 90, κάπου εκεί 370, 90, 80, δεν θυμάμαι πολύ καλά. Θα πας δίπλα από το Prison στο στο Underwater City. Μετά στα 450 θα πας στα Skylands πάλι, αλλά στο πιο πάνω επίπεδο. Μετά στα 600 πας στο Fortune κάτι, δεν θυμάμαι, έχει περίεργο όνομα. Είναι σε αυτό που μοιάζει σαν ένα συντριβάνι. Και μετά στα 700 level πας πάλι Snow Village, Ice Village, κάπως έτσι λέγεται. Σε εκείνη τη σπηλιά που παίρνεις και τα abilities για jumps, για dowers και blasters και αυτά. Παίρνεις τη σπηλιά, βασικά όχι πριν από αυτό, πας μιλάς σε αυτόν, στον detective, στο Prison στην αρχή, στον detective. Πας μετά στο Snow, ξεκλειδώνεις με το κλειδί εκείνη την πόρτα, μπαίνεις μέσα, σκοτώνεις το Nice Admiral. Μετά έρχεσαι στο Middle Town, στον Captain και σε πάει στο Second Sea. Τώρα θα μου πείτε εγώ πώς τα ξέρω όλα αυτά, είμαι 470 level. Έχω μελετήσει πολύ το Blox Fruit, τα έχω μελετήσει, τα ξέρω απ' έξω σχεδόν. Και νομίζω ότι μέχρι εδώ καλά είναι. Μεγάλο βίντεο έκανα δυστυχώς. Δεν ήθελα τόσο μεγάλο. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε καμπανάκι και subscribe και like για να βλέπετε τα καινούργια βίντεο. Και γράψτε μου στα σχόλια τι άλλο game θέλω να παίξω. Σας το λέω και δεν το γράφετε. Πόσο δύσκολο είναι να γράψετε τι παιχνίδι θέλω. Το λέμε, όλοι οι YouTubers το κάνουν αυτό και δεν το κάνετε. Κάντε το σας παρακαλώ. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο.